Τώρα είναι πολλά κομμάτια αυτά, δεν τα λέμε όλα, δεν μπορούμε από την αρχή, είναι πολλά και διαιρεμένα τα έχω. Είναι τόσο ευλογό και τόσο σαφές το γράμμα τούτο του Μεγάλου Κωνσταντίνου, του Βασιλέως. Ακούτε παιδιά προσεκτικά. Και συμμετασχόντος στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδον ήτανε, που ήτανε και οι Άγιοι Πατέρες. Άγιος Σπυρίδων, δεν ήτανε τώρα οι μπαχατέλες αυτοί εδώ στις ληστρικές αυτές ψευτοείς συνόδους που ήτανε, περί του σκοπού επιδίου και δια του ακαθορισμού τις ημέρες του Πάσχα. Εγώ με τις καθιερώσεις αυτές δεν μπορώ να τα καταλάβω παιδιά, αλλά θα πούμε. Τα ελάχιστα. Τώρα πολύ βαθιά δεν είμαι. Ώστε δεν υπάρχει ανάγκη να αναζητήσουμε αλλαχού των σκοπών τούτο. Ο Απόστολος Παύλος μας είπε, ο νόμος ήδη κέκριται. Βγήκε ο νόμος. Αυτοί το αναζητήσανε και πήγαν κάνανε και κάνουν τώρα το κοινό Πάσχα. Δεν είναι ανάγκη. Μέγας Κωνσταντίνος. Εκ της επιστολής ταύτης προς τους μη παραστάντας εις την Σύνοδον Επισκόπους αποδεικνύεται αριδήλως ότι τα υπ' αυτής θεσπισθέντα δια το Πάσχα δεν είχουν σκοπόν των καθορισμών της ακριβούς αστρονομικής ησημερίας. Αυτό που γυρίσαν τώρα τις 13 μέρες. Θα τα πούμε παρακάτω αν δεν είναι δογματικό. Ως ορισμένη εποχήν. Τώρα. Ήσυχα. Υπό όλων των απανταχού της οικουμένης χριστιανών εν μια και τη αυτή ημέρα. Αυτό που υπήρχε πριν, έτσι το 24 που αλλάξαν το ημερολόγιο. Εν μια και την αυτή Κυριακή. Και αναφέρει τους λόγους γιατί. Ή να τηρείτε μία πίστης, μία ομογνώμων ευσέβεια. Πάτερε, ακολουθήστε τους μνημονολογίτες, δεν κάνετε παπικοί κανονικά. Να τα αποτελέσματα. Παπικοί γίνανε και με τη βούλα. Πρώτον δηλαδή, ή να τηρείτε μία πίστης και ομογνώμων ευσέβεια. Προχωράμε Κωνσταντίνε. Μία. Τρίτον, αθέμητον. Να υπάρχει διαφωνία. Δεν ταιριάζει, δεν κάνει. Πάμε παρακάτω. Διότι μία πρέπει να είναι η Καθολική Εκκλησία του Σωτήρος. Μία. Και όχι αυτά εδώ που πάνε να κάνουν τις καινοτομίες που κάνανε, τώρα αυτά τα χρόνια δηλαδή που γίνανε. Κάποτε πρέπει να το καταφέρουν. Και το καταφέρουν το 24. Διότι τέταρτον, διότι είναι δεινών είναι. Πολύ μεγάλο σφάλμα. Και απρεπές κατά τας αυτάς ημέρας άλλοι μεν να νηστεύουν, άλλοι δεν να τελούν συμπόσια, άλλοι να επιδίδονται εις τας εορτάς του Πάσχα και άλλοι εις τας νηστείας. Αλλά διατυπώνει και εν μέγα εκκλησιαστικών αξίωμα ο Μέγας Κωνσταντίνος στην επιστολή του ταύτην, ότι παν ό,τι πράτεται και αποφασίζεται εις τας οικουμενικά συνόδους, τούτο ερμηνεύει τη Θείαν Βούληση, ότι είναι θεόπνευστο. Ό,τι είναι τώρα αυτή τη στιγμή με τις πλάτες μετά των 100, για να μην μπορούμε να έχουμε μια εκκλησία δικιά μας, νόμιμη. Λοιπόν, την αλλιώσανε κανονικά και με τον νόμο. Είναι απρεπές. Και είναι ό,τι είναι εκτός δηλαδή οικουμενικών συνόδων, γι' αυτό δεν θέλουν και τις οικουμενικές αποφάσεις και τους Αγίους Πατέρες. Γι' αυτό το λόγο. Εδώ. Ουδέ ήτο δυνατόν να νοηθεί ότι η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος περιόρισε την ανάγκη της ενότητας της Εκκλησίας μόνον εις την εορτήν του Πάσχα και ότι οι αδιαφόροι δια την διχογνωμίαν εις άλλας εορτάς και εις άλλας νηστείας. Δια τούτο, εάν υπήρχε προσβολή των αποφάσεων και κανόνων της πρώτης εν Νικαία Οικουμενική Συνόδου, εφόσον μεταβάλλετο η εορτή του Πάσχα και υπήρχε το διαίρεσης και διαφωνία εις τας εκκλησίας ως προς την ημέρα του Πάσχα, η αυτή προσβολή των διατάξεων της αυτής Οικουμενικής Συνόδου υπάρχει και όταν δια της μεταβολής του εκκλησιαστικού ημερολογίου επέρχεται διαφωτία
και διχασμός των εκκλησιών, όπως έγινε ο διχασμός. Δεν είναι εκκλησία. Σας το έχω πει. Δεν παντρεύτηκε κανένας, δεν βαφτίστηκε κανένας, παιδιά. Ό,τι θέλει ο κόσμος ας κάνει. Διαν την τέλεσιν και πάσης άλλης εορτής και δι της εορτής των Χριστουγέννων, που τα έχουν μεταλλάξει, της εορτής των Θεοφανίων, της εορτής της κοιμήσεως της Θεοτόκου. Άγιος Κωνσταντίνος, πρώτη Οικουμενική Σύνοδο μιλάει τώρα. Αυτοί δημιουργούν δικούς τους ψευτοαγίους. Της Θεοτόκου, Αγίων Αποστόλων κτλ. Και τότε προσβάλλεται επίσης η ενότηση των εκκλησιών και μόνον δια της ενότητα ταύτην μερίμνησαν οι πατέρες της εκκλησίας. Αυτή την ενότητα που μας καθιερώσανε. Κρατάτε τας παραδόσεις ημών, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος. Άντε τώρα όσοι τα διαβάζουμε αυτά εδώ και τα ακούνε, αν θέλετε πάτε να τους ακολουθάτε. Και αν και τώρα δεν θα πιστείτε με αυτά τα λίγα λόγια, γιατί είναι πολλά τα τεύχη εδώ πέρα, 2 κούτες με στείλανε. Άλλα λένε άλλα, εντάξει. Αν δεν πιστείτε και τώρα, το κρίμα στο λαιμό σας. Όσοι τα ακούτε και δεν τα θέλετε. Γιατί εδώ μιλάνε Άγιοι Πατέρες. Δεν μιλάω εγώ μπακλαβάς. Σας το είπα, εγώ είμαι ραδιοφωνάκι. Το ανοίγω, εκπέμπω. Έτσι. Της Εκκλησίας ενότητα, την οποία διασπά και συντρίβει. Το βλέπετε τι λέει. Έγινε συντριβή, έγινε διάσπαση. Και οι παλαιμορολογίτες τι πάθανε τώρα. Γι' αυτό τους βάζουμε μέσα τώρα. Ούτε ακούμε ούτε βλέπουμε, λέει. Γιατί? Μα γιατί μου το λένε αυτό? Καλά σας ακούμε. Μια χαρά λέει ο Τσίλικας. Πολύ καλά σας ακούμε. Μετά ξέρε Κατερίνα και Αναστασία. Να, ο Κωνσταντίνο που μας τα έλεγαν, οι πατέρες πρώτη Οικουμενική Σύνοδος. Να το. Συντριβή θα έρθει, λέει, αν κάνετε κάποια διάσπαση. Ή μετά τόσης επιπολαιότητας και τόσης έλλειψη εκκλησιαστικής συνειδήσεως αποφασιστήσα μονομερός μεταβολή του εκκλησιαστικού ημερολογίου. Παιδιά, οι πατέρες της Εκκλησίας, ενότητα την οποία διασπά και συντρίβει, λέει, αν φύγεις από την ενότητα. Υπάρχει αυτό σήμερα? Υπάρχει. Τέλος. Εάν και τώρα αυτά που θα ακούσουν κάποιοι δεν φύγουνε, άξιοι της μοίρας είναι, να το πω έτσι, μοίρα. Για να σας πω. Τώρα επίσης επιβάλλεται ιερά αποτύχηση. Πάμε παρακάτω. Και ό,τι δεν απέβλεψαν αποκλειστικώσεις στην εορτήν του Πάσχα, οι Οικουμενικές Σύνοδοι αλήχουν υπόψην απάσας τας εορτάς και τας νηστείας και διαπάσας απίτησαν ενότητα και ομοφωνία. Όσα δεν επέβλεψαν δηλαδή υπήρχε κάποια περίπτωση, δεν προβλέψανε να βάλουν και κάτι, να προσθέσουν κάτι περισσότερο για την Ορθόδοξη, δηλαδή για την σταθερότητα. Αλλά τα δεύτερη Οικουμενική Σύνοδο, τρίτη Οικουμενική Σύνοδο, τα στερεώσανε που λέμε. Αλλά όμως εδώ η ομοφωνία ήταν σύμφωνη. Το μυαλό τους δούλευε αφού είχαν Άγιο Πνεύμα. Λοιπόν, δια της ενιστείας απάσας επίτησαν ενότητα και ομοφωνία. Αποδεικνύεται εκτός της ανωτέρου συνοδικής αποφάσεως, εκτός της επιστολής του αυτοκράτορας Κωνσταντίνου και εκ των κατωτέρων. Δηλαδή, δεν χρειαζόταν να γίνει κάτι περαιτέρω, κρατούσαν την πίστη με αυτά τα λογότυπα. Τέταρτον πάμε εδώ τώρα. Εκ της αποστολής του Αγίου και Μεγάλου Αθανασίου, ως της διάκονος τότε, ήταν διάκονος τότε, συμμετέσχεν στην Νικαία Σύνοδον, ειν επιστολήν απίφθιε προς τους Αφρικανούς επισκόπους και δια της οποίας λέγει, τώρα μεταπηδάω πολλά θέματα για να μπορώ να τελειώνουμε εδώ, οι οποίοι λέγουν εδώ.